που πήρατε, έχει πάρει πρωτάθλημα. Μην το ξεχνάτε αυτό. Να το θυμάστε. Και είναι και οι ίδιοι παίκτες πάλι. Είναι αυτός που παίζει ζάρια. Είναι ο Βεζέκοφ. Εντάξει, μην τα ξεχνάτε αυτά. Είναι και 12.000 κόσμος πίσω από την ομάδα μας, δίπλα στην ομάδα μας, στο ΣΕΦ. Μια και είπα για τον κόσμο να πω ότι υπάρχουν κάτι λίγα διαρκείες του μπάσκετ. Πολύ λίγα. Οπότε θα γίνει του χρόνου, δηλαδή το ξεκίνημα της καινούργιας περίοδου. Εγώ είμαι αισιόδοξος ότι ο Ολυμπιακός θα περάσει στα 18, στα 22 τρόπαια, κύπελα, πρωταθλήματα, κύπελα να πούμε, έτσι, που είναι μετά. Όχι, μπορεί, το πιστεύω. Δεν λέω 22, στα 22. Λέω 20 στα 22. Ο Παναθηναϊκός πήρε 2 πέρυσι, η χρονιά που έφυγε. Πήρε ένα βόλεϊ. Το βόλεϊ που πήρατε, θυμάστε μου, δεν πάω να το ξεχάσετε αυτό, γιατί το θυμάστε το κύπελο που πήρατε στο βόλεϊ, αλλά να θυμάστε και τις βρισικές στον εθνικό ύμνο. Έχετε τουρκέψει. Έχετε τουρκέψει. Στο μπάσκετ τουρκάλα, μπάσκετ τούρκο, πού άλλο έχετε τούρκο. Παντού Τούρκους έχετε. Παίχτες Τούρκους έχετε. Έχετε τουρκέψει.